Και τώρα κάθισε πάνω σε ένα άνετο κάθισμα ή μπορείς να ξαπλώσεις αναπαυτικά σε ένα επίπεδο. Και ξεκίνησε κάνοντας μια απλή πρόσκληση προς τον υποσυνείδητο νου και τον ανώτερο εαυτό σου, ζητώντας τους να σε βοηθήσουν σε αυτό το ταξίδι της βαθιάς χαλάρωσης και θεραπείας. Και καθώς είσαι εκεί άνετα, μπορείς να βρεις ένα σημείο οπουδήποτε, στο ταβάνι ή απέναντί σου, αρκετά πιο ψηλά από το επίπεδο των ματιών σου. Ένα σημείο που θα ήθελες να το κοιτάς. Και κοιτάζοντάς το, αυτό σε κάνει να νιώθεις άνετα και γαλήνια. Και καθώς κάθεσαι ή ξαπλώνεις αναπαυτικά, το σώμα σου ανακαλύπτει την πιο βολική και ξεκούραστη στάση. Καθώς αρχίζει να χαλαρώνει ο νους και το σώμα σου. Και παρατήρησε ότι ήδη ξέρεις, εσύ ξέρεις ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για σένα. Ποια είναι η αγαπημένη θέση του σώματός σου για να νιώθεις άνετα. Και μόλις αρχίσεις να χαλαρώνεις περισσότερο, μπορεί να παρατηρήσεις ότι το σώμα σου κάνει κάποιες τελευταίες μικρές διορθώσεις, μικρές διορθωτικές κινήσεις που έχει ανάγκη για να δυναμώσει αυτό το ταξίδι σου προς την υγεία, την ευτυχία και τον ανώτερο εαυτό σου. Έτσι ακριβώς. Και όπως κοιτάς σταθερά αυτό το σημείο, αναρωτιέμαι αν βιώνεις όλο και μεγαλύτερη ηρεμία και χαλάρωση. Ίσως ακόμη να αισθάνεσαι τα μάτια σου να θέλουν να ανοιγοκλείσουν και τα βλεφαρά σου ανοιγοκλίνουν 1, 2 ή και περισσότερες φορές, και καθώς γίνονται όλο και πιο βαριά, ίσως να τα αισθανθείς να θέλουν να κλείσουν εντελώς. Και τα αισθάνεσαι, δεν τα αισθάνεσαι, τα αισθάνεσαι να βαραίνουν και ίσως να τρεμοπαίζουν για λίγο. Αργά και ήρεμα τα αισθάνεσαι να κλείνουν εντελώς. Στον δικό σου χρόνο, καθώς βυθίζεσαι σε αυτή την άνετη κατάσταση, ή ίσως και τώρα αμέσως. Και με κάθε εκπνοή νιώθεις τα βλεφαρά σου όλο και πιο βαριά και εσύ χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Πολύ ωραία. Και μπορείς να κρατήσεις τα βλεφαρά σου κλειστά όσο νιώθεις άνετα, για να βυθιστείς βαθύτερα και βαθύτερα. Έτσι απλά σαν να πέφτεις να κοιμηθείς. Και μπορεί η χαλάρωσή σου να γίνει τόσο βαθιά που να μην θέλεις να προσπαθήσεις να τα ανοίξεις.
ή ακόμη μπορεί να προτιμάς να προσπαθήσεις να τα ανοίξεις και να δεις ότι δεν μπορείς. Γιατί το ασυνείδητό σου λέει απλά να τα ξεχάσεις. Γιατί θέλει τόσο πολύ να ονειρευτείς. Και εσύ εωρείσαι. Έτσι, τέλεια. Και όσο ακούς τη φωνή μου τόσο βυθίζεσαι όλο και σε βαθύτερα επίπεδα χαλάρωσης. Με κάθε ήχο, με κάθε λέξη, με κάθε πρόταση που ακούς από τη φωνή μου, εσύ βυθίζεσαι βαθύτερα και βαθύτερα. Και αυτό θα συμβαίνει από εδώ και πέρα κάθε φορά που θα κάνεις υπνοθεραπεία μαζί μου. Και σε λιγάκι, αλλά όχι ακόμη, θα σε καθοδηγήσω σε μια σειρά από συγκεκριμένα βήματα που θα σε βοηθήσουν να έρθεις σε επαφή με τον υποσυνείδητο εαυτό σου και ακόμη βαθύτερα με τον ανώτερο εαυτό σου και ακόμη βαθύτερα με το ανώτερο εαυτό σου, έτσι ακριβώς. Και καθώς ο συνειδητός εαυτός σου παραδίδει τον έλεγχο του σώματός σου στον υποσυνείδητο νου σου για αυτό το ταξίδι, μπορεί να παρατηρήσεις ίσως ένα μικρό τίναγμα στο σώμα σου ή να νιώσεις την ανάγκη να καταπιείς το σάλιο σου ή ακόμη να νομίσεις ότι το κορμί σου γίνεται πιο ευλίγιστο ή ίσως πιο ανάλαφρο ή ακόμη και πιο βαρύ. Και όλα αυτά δεν είναι παρά απλές ενδείξεις ότι αυτό το εσωτερικό σου ταξίδι έχει ήδη αρχίσει πραγματικά. Κάποια στιγμή, κατά τη διάρκεια αυτής της υπνοθεραπείας, μπορεί να νιώσεις ακόμα και ένα πετάρισμα στα μάτια σου. Έτσι ακριβώς όπως όταν ονειρεύεσαι. Πολύ ωραία. Και σε προσκαλώ τώρα να ξεκινήσεις αυτό το ταξίδι με ενσυνειδητότητα και με επίγνωση της παρούσας στιγμής. Έτσι, ξεκίνησε χρησιμοποιώντας την αίσθηση της ακοής. Έτσι τώρα δώσε προσοχή σε 3 ήχους που μπορείς να ακούσεις ακριβώς εδώ και ακριβώς τώρα. Και θα είναι πολύ ενδιαφέρον να μεταφέρεις την προσοχή σου από τον δυνατότερο ήχο που ακούς μέχρι τον ασθενέστερο που αντιλαμβάνεσαι. Ακριβώς εδώ και ακριβώς τώρα. Και αναρωτιέμαι, ποιος είναι ο δυνατότερος ήχος ακριβώς εδώ και ακριβώς τώρα. Τώρα
παρατήρησε ποιος ήχος δεν είναι ούτε δυνατός ούτε απαλός. Και τώρα παρατήρησε έναν απαλό ήχο. Και μπορείς να ακούσεις ακόμη τους χτύπους της καρδιάς σου ή ακόμη τα φτερουγίσματα της αναπνοής σου. Τέλεια. Τώρα, αν θα ήθελες, μπορείς να εστιάσεις την προσοχή σου στην αίσθηση της όρασης. Και δεν είναι πολύ ενδιαφέρον που ακόμη και με τα μάτια κλειστά εξακολουθείς να βλέπεις χρώματα στο εσωτερικό των βλεφάρων σου. Και απλώς παρατήρησε δύο χρώματα. Το πρώτο χρώμα είναι αυτό που βρίσκεται στο εσωτερικό των βλεφάρων σου, ακριβώς μπροστά και πάνω, ανάμεσα στα φρύδια σου. Πολύ ωραία. Κατόπιν, με την επόμενη εισπνοή σου, δες το χρώμα που βρίσκεται ακόμη πιο πάνω, κοντά στην κορυφή του μετώπου. Και καθώς στρέφεις τους βολβούς των ματιών σου προς τα πάνω, πάνω και αισθάνεσαι τώρα πως επιπλέεις και με την επόμενη εκπνοή σου άφησε τα μάτια σου να χαλαρώσουν, επιτρέποντας σε οποιοδήποτε επίμονο σφίξιμο να πετάξει μακριά. Ναι, έτσι ακριβώς. Και σε προσκαλώ στον δικό σου χρόνο να πάρεις μια αργή βαθιά εισπνοή. Να την κρατήσεις για λίγο και καθώς εκπνέεις αφήνεις οποιασδήποτε σωματικές εντάσεις ή δυσφορίες έχεις αυτή τη στιγμή να κυλήσουν σαν άμμο στο πάτωμα, έτσι όπως κυλάει η άμμος μέσα σε μια κλεψίδρα. Πάρε στη συνέχεια μια δεύτερη αργή βαθιά εισπνοή. Κράτησέ τη για λίγο και μετά εκπνέεις, αφήνοντας οποιαδήποτε συναισθήματα σε απασχολούν και σε κάνουν να αισθάνεσαι άσχημα να κυλήσουν κι αυτά σαν σταγόνες νερού στο πάτωμα, να πέφτουν σαν τις σταγόνες της βροχής στη γη και να χάνονται. Τέλος, πάρε μια τρίτη αργή βαθιά εισπνοή. Κράτησέ τη για λίγο και μετά εκπνέεις, αφήνοντας οποιασδήποτε σκέψεις σε απασχολούν και σε αγχώνουν, σαν όμορφα πουλιά να πετάνε μακριά σου. Πάνω στο γαλάζιο ουρανό. Κι έτσι επέτρεψε στον εαυτό σου να αδειάσει, να ξεφορτωθεί από σωματικές ενοχλήσεις
συναισθηματικές εντάσεις, έντονες σκέψεις. Και χωρίς προσπάθεια τώρα εισπνέεις και καθώς εκπνέεις χαλαρώνεις και αφήνεις τον αέρα να ρέει αργά και φυσικά. Τέλεια. Εισπνέεις τη χαλάρωση και την ηρεμία και εκπνέεις κάθε υπόλοιπο έντασης και δυσφορίας, μακριά και για πάντα. Και είναι πολύ όμορφο να γνωρίζεις ότι η αναπνοή σου είναι πάντοτε εκεί, όπως και ο υποσυνείδητος νους σου και ο ανώτερος εαυτός σου, και πάντοτε σε προσέχουν, πάντοτε σε λυκνίζουν, όπως η μητέρα λυκνίζει το μωρό στην αγκαλιά της. Έτσι ακριβώς. Τέλεια. Και τώρα δες τον εαυτό σου σε απόλυτη γαλήνη και αρμονία να περπατά πάνω σε μία αμμουδιά, πάνω σε μία παραλία, και εσύ κοιτάζεις μακριά εκεί την απέραντη θάλασσα με τα αμέτρητα μικρά κύματα. Και είναι τόσο όμορφα εκεί, καθώς η θαλασσινή άβρα δροσίζει το πρόσωπό σου και ο ήλιος είναι εκεί ψηλά. Ένας απογευματινός ήλιος που κάνει το πρόσωπό σου να είναι φωτεινό, λαμπερό. Αισθάνσου τα πέλματά σου πάνω στην άμμο. Και μύρισε τον αέρα της θάλασσας. Και είναι τόσο όμορφο. Να είσαι εκεί, χωρίς κανένας να θέλει τίποτα από σένα, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις κάτι, απλά να είσαι και να κοιτάζεις την απέραντη θάλασσα και να ακούς τον ήχο από τα κύματα. Και εκεί, σε αυτή την αμμουδιά, απλώνεις πάνω μια πολύχρωμη πετσέτα. Ήρεμα και σιγά σιγά κάθεσαι και ξαπλώνεις πάνω της. Κι εγώ, καθώς θα μετράω από το 10 μέχρι το 0, εσύ σε κάθε αρρύθμιση θα μπαίνεις σε όλο και βαθύτερη χαλάρωση, σε βαθύτερη ηρεμία και γαλήνη. 10.
ένωσε τη ζεστασιά της άμμου. Και εσύ βυθίζεσαι βαθύτερα και βαθύτερα. 9. Η άβρα της θάλασσας χαϊδεύει το πρόσωπό σου. 8. Και εσύ νιώθεις να αφήνεσαι εντελώς, να παραδίνεσαι στη ζέστη από τον ήλιο πάνω στο κορμί σου. 7. Και νιώθεις αυτή την απόλυτη ησυχία και ηρεμία. 6. Ακόμη και ακόμη βαθύτερα. 5. Και νιώθεις με κάθε αρρύθμιση να αφήνεις οτιδήποτε ακόμη υπάρχει και σε απασχολεί. 4. Και δεν υπάρχει τίποτα να κάνεις, απλά να απολαμβάνεις αυτή την ευχαρίστηση. 3. Και νιώθεις την ευτυχία και την ευχαρίστηση στο σώμα σου. 2. Και πας ακόμη 2 φορές βαθύτερα. 1. Και ξέρεις, στην επόμενη αρρύθμιση θα είσαι στην απόλυτη ηρεμία και χαλάρωση. 0. Και είσαι τώρα εκεί. Και νιώθεις πόσο ευχαρίστηση, πόσο χαρά υπάρχει εκεί. Και οραματίζεσαι ότι είναι απόγευμα και περπατάς μέσα σε μια πόλη. Μια όμορφη πόλη, κάπου εκεί στην Ανατολή. Και καθώς περπατάς μέσα σε αυτή την πόλη που είναι γεμάτη ήχους, φωνές από ανθρώπους, από κόρνες, από αυτοκίνητα, βλέπεις όλη τη ζωή γύρω σου και την απολαμβάνεις, ενώ βρίσκεσαι σε αυτή την απόλυτη ηρεμία. Παρατηρείς τα πρόσωπα των ανθρώπων, τις εκφράσεις των ανθρώπων γύρω σου, ακούς τις φωνές και εσύ ξέρεις, είναι η πρόθεσή σου να πας και να συναντήσεις τον ανώτερο εαυτό σου, γιατί γνωρίζεις ότι είναι πάντα εκεί και σε περιμένει. Και παρόλο που έχεις δεχτεί την πρόσκληση, δεν ξέρεις τι εκπλήξεις σε περιμένουν στο δρόμο σου. Και καθώς φτάνεις προς τα περίχωρα αυτής της πόλης στην Ανατολή, βλέπεις εκεί μακριά ένα πολύχρωμο τσίρκο, μια σκηνή ενός τσίρκου, και νιώθεις τη χαρά μέσα σου και περπατάς προς τα εκεί. Και ξέρεις ότι κάθε βήμα σου σε φέρνει πιο κοντά στη χαρά. Νιώθεις σαν ένα παιδί που πάει να χαρεί, να διασκεδάσει, να χαμογελάσει.
και να βρει αυτό το κομμάτι του που παρόλο που βρίσκεται μέσα σου δεν είσαι ακόμη σε επαφή μαζί του. Και συνεχίζεις να περπατάς πάνω σε αυτό το δρόμο. 10. Συνεχίζεις. 9. Κάθε βήμα σου σε φέρνει πιο κοντά στη σκηνή αυτού του τσίρκου. 8. Παρατήρησε τα χρώματα που έχει. 7. Παρατήρησε ότι είναι και άλλοι άνθρωποι που πάνε προς τα εκεί. 6. Μπορείς να δεις ότι περισσότεροι είναι μικρά παιδιά. 5. Και νιώθεις κι εσύ σαν ένα μικρό παιδί. 4. Πλησιάζεις. 3. Λίγα ακόμα βήματα. 2. Σχεδόν φτάνεις. 1. 0. Και μπαίνεις από την πολύχρωμη πύλη αυτής της σκηνής του τσίρκου και βλέπεις γύρω σου να είναι γεμάτη με παιδιά τα οποία γελάνε, διασκεδάζουν και νιώθουν τόσο όμορφα εκεί. Και παρόλα αυτά εσύ συνεχίζεις στο διάδρομο του τσίρκου και εκεί στο κέντρο του τσίρκου υπάρχει ένας μάγος. Κοίταξε αυτό το μάγο. Ίσως στον πρόσωπό του αναγνωρίζεις κάποιον άνθρωπο που θαυμάζεις. Και σε χαμογελάει και σου κάνει νόημα να πλησιάσεις. Λες και σε περίμενε. Και παρατηρείς τα ρούχα που φοράει. Ένας μάγος εκεί στο κέντρο του τσίρκου και ακούς τη χαρμόσυνη μουσική γύρω σου. Και καθώς μπαίνεις μέσα στη σκηνή, στο κέντρο του τσίρκου, ο μάγος τραβάει μια κουρτίνα και πίσω από αυτή υπάρχει ένας μεγάλος καθρέφτης. Και μπορείς να δεις τον εαυτό σου μέσα σε αυτό το καθρέφτη. Και ο μάγος σε κοιτάζει και χαμογελάει και σου κάνει νόημα να προχωρήσεις. Και εσύ προχωράς, ακουμπάς τον καθρέφτη και συνειδητοποιείς ότι είναι διαπερατός. Μπορείς να περάσεις μέσα από αυτόν. Και τότε ο μάγος σε ακουμπάει απαλά στην πλάτη και σε παροτρύνει να περάσεις μέσα από τον καθρέφτη. Και εσύ με προσμονή, με χαρά, με θάρρος περνάς από τον καθρέφτη. Και συνειδητοποιείς ότι ο καθρέφτης ήταν μια πύλη. Μπροστά σου, εκεί, υπάρχει ένα καταπράσινο τοπίο. Και βρίσκεσαι στην πόρτα ενός μεγάλου πύργου. Κοιτάζεις λίγο προς τα πάνω την πόρτα του πύργου και ανεβαίνεις 7 σκαλοπάτια. 1. Ανεβαίνεις. Νιώθεις να ανεβαίνεις. 2. Νιώθεις ο νους σου να ανοίγει, να έχεις πρόσβαση σε κάθε γνώση.
3. Νιώθεις η συνειδητότητά σου να διευρύνεται. 4. Και νιώθεις όλο πιο όμορφα, πιο ευχάριστα. Νιώθεις την ολοκλήρωση. 4. 5. Ανεβαίνεις. 6. Ακόμα ένα σκαλοπάτι. 7. Και βρίσκεσαι μπροστά στην πόρτα του πύργου. Και ανοίγοντας την πόρτα, παρατηρείς πως είναι γεμάτος με υπέροχα αντικείμενα, πίνακες, αγάλματα, κοσμήματα. Συνειδητοποιείς ότι εσύ είσαι ιδιοκτήτης, ιδιοκτήτρια αυτού του πύργου, του πύργου της αυθονίας. Και περπατάς μέσα σε αυτόν. Και εκεί, μέσα στο μεγάλο δωμάτιο, στο σαλόνι του πύργου, υπάρχει μια μεγάλη οθόνη. Και εκεί, σε εκείνη την οθόνη, παρατηρείς τον εαυτό σου. Βλέπεις την ιστορία της ζωής σου. Στην αρχή, παρατηρείς τα λάθη που έχεις κάνει και συνειδητοποιείς εκεί ότι οτιδήποτε έκανες ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσες εκείνη τη στιγμή. Οτιδήποτε έκανες ήταν κάτι που το είχες συμφωνήσει από πριν. Ένα μάθημα για τη δική σου εξέλιξη, για να είσαι αυτό που είσαι σήμερα. Και κατανοώντας αυτό, κατανοείς πόσο υπέροχος είναι ο εαυτός σου. Και εκεί, στη μεγάλη οθόνη, παρατήρησε τώρα τον εαυτό σου. Παρατήρησε τον ανώτερο εαυτό. Αυτό που πραγματικά είσαι. Και νιώσε την αυτοπεποίθηση να ξυπνάει μέσα σου. Νιώσε την αυτοπεποίθηση που έχει μια αιώνια ψυχή που έρχεται και ξανάρχεται στην ενσάρκωση, παλεύοντας για τη δικιά της εξέλιξη. Και νιώσε την αυτοεκτίμηση που έχεις για τον ίδιο σου τον εαυτό. Και δες εκεί τον ανώτερο εαυτό σου. Δες αυτό που πραγματικά είσαι. Είσαι μια λαμπερή, φωτεινή, αιώνια ύπαρξη. Οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή σου είναι μαθήματα και αυτή η λαμπερή ύπαρξη με κάθε μάθημα
γίνεται όλο και πιο λαμπερή, όλο και πιο αιθέρια, όλο και πιο υπέροχη. Και καθώς βλέπεις τον ανώτερο εαυτό σου σε αυτή την οθόνη, παρατήρησε σιγά σιγά ότι και η δική σου μορφή αλλάζει. Τα χέρια σου, τα πόδια σου, το κορμί σου, το πρόσωπό σου αλλάζουν όλα και παίρνουν τη μορφή του ανώτερου εαυτού σου. Είναι μια σημαντική στιγμή στη ζωή σου, καθώς ταυτίζεσαι με τον ανώτερο εαυτό σου, καθώς ο ανώτερος εαυτός σου γίνεσαι εσύ και τον εκδηλώνεις στην καθημερινότητά σου. Και σιγά σιγά η μεγάλη οθόνη σβήνει, καθώς η μορφή του ανώτερου εαυτού σου έχει εκδηλωθεί πλέον και είσαι εσύ. Παρατήρησε τι αισθάνεσαι αυτή τη στιγμή, εδώ και τώρα. Και άσε αυτά τα συναισθήματα, αυτές τις αισθήσεις, αυτά τα βιώματα να μπουν βαθιά μέσα στον ασυνείδητο νου σου. Και από εκεί να εκδηλώνονται αυθόρμητα στην καθημερινή σου ζωή. Και τώρα συνειδητοποιείς ότι είναι καιρός να γυρίσεις πίσω. Νιώσε να πηγαίνεις προς την πόρτα αυτού του πύργου, να την ανοίγεις, να κατεβαίνεις τα 7 σκαλοπάτια. 0, 1, 2, 3, 4, κατεβαίνεις 5, 6, 7. Καθώς περπατάς, βρίσκεσαι στην πύλη και είναι μπροστά σου εκεί λαμπερή και περνάς μέσα από αυτή και βρίσκεσαι εκεί στο τσίρκο και γυρίζεις και κοιτάς τον καθρέφτη και η μορφή σου πλέον είναι η μορφή του ανώτερου εαυτού σου. Και όλοι οι θεατές σε κοιτάζουν με θαυμασμό. Ο μάγος χαμογελάει. Γεμάτος χαρά για τα δικά σου επιτεύγματα. Και σε αποχαιρετά. Με ένα νεύμα του κεφαλιού σου τον ευχαριστείς και τον αποχαιρετάς. Την ώρα που φεύγεις, ο μάγος σου λέει μια επιβεβαίωση. Κάτι που χρειάζεται να το κρατήσεις στη ζωή σου. Να το γράψεις
και να το έχεις πάντα για να σου υπενθυμίζει τη στιγμή που έγινες ο ανώτερος εαυτός σου. Και εσύ περπατάς στο διάδρομο, βγαίνεις από το τσίρκο και περπατάς στο δρόμο. 0, 1, 2, 3, 4. Περπατάς μέσα σε αυτή την πόλη στην Ανατολή. 5, 6. Παρατηρείς τους ανθρώπους και την πολύβοη πόλη γύρω σου. 7, 8, 9, 10. Η πόλη είναι εκεί και σιγά σιγά σβήνει. Και βρίσκεσαι ξαπλωμένη στην παραλία αυτό το απόγευμα, με τον ήλιο ακόμη να ζεσταίνει το σώμα σου και η άβρα της θάλασσας να δροσίζει το δέρμα σου και το πρόσωπό σου. Και εσύ νιώθεις τη ζεστασιά της γης και αφήνεσαι εντελώς να απολαύσεις για μια τελευταία φορά για σήμερα αυτή την ηρεμία και τη γαλήνη. Έτσι ακριβώς. Και καθώς συνεχίζεις να χαλαρώνεις, αναπνέοντας ήρεμα και βαθιά, τώρα δες να αιωρούνται όλες αυτές οι ακουστικές αναμνήσεις των προτάσεων που σου είπα. Παρατήρησέ τες να αιωρούνται σαν χρώματα μέσα στο αχανές σύμπαν του υποσυνείδητου νου σου. Και αυτό είναι μια υπερβολική προσπάθεια να θυμηθείς. Αφέσου, χαλάρωσε και άφησε αυτή τη γαλήνη να σε παρασύρει. Και βυθίσου σε μια απαλή λευκή ομίχλη που επιπλέει νοχελικά πάνω από αυτή την παραλία. Πολύ ωραία. Και μπορείς να επιλέξεις να θυμηθείς, να ξεχάσεις τη σειρά με την οποία δόθηκαν οι προτάσεις. Και μπορείς να επιλέξεις να ξεχάσεις να θυμηθείς τη σειρά, την ταξινόμηση και το επίπεδο της σποδιότητάς τους. Και τώρα, σε λίγο, αν είσαι έτοιμη να κοιμηθεί, απλά αγνόησε όλα τα επόμενα που θα πω και ο υποσυνείδητος νους σου ας σε οδηγήσει σε μια βαθιά χαλάρωση και σε έναν βαθύ και αναζωογονητικό ύπνο μέχρι αύριο το πρωί. Αγνόησε όλα τα επόμενα που θα πω και κοιμήσου.
αν είναι να συνεχίσεις τη μέρα σου. Τώρα, σε λίγο, θα επιστρέψεις πίσω σε αυτό το δωμάτιο. Θα νιώσεις σαν να είχες πάρει έναν πολύ γαλήνιο και αναζωογονητικό ύπνο. Και ξέρεις ότι το υποσυνείδητό σου θα ενεργήσει σε κάθε πρόταση που άκουσες. Αυτές οι προτάσεις θα γίνονται όλο και πιο δυνατές στο νου σου, καθώς ενσωματώνεις νέες θετικές σκέψεις και συμπεριφορές στην καθημερινότητά σου. Και εσύ γίνεσαι όλο και περισσότερο ένα άτομο της επιλογής σου. Ένα ήρεμο, γεμάτο αυτοπεποίθηση, γεμάτο δύναμη και επιτυχία άτομο. Νιώσε άνετα, χαλαρά και οραματίσου τα χρώματα του δωματίου, τα έπιπλα μέσα σε αυτό, και θα μετρήσω από το 1 έως το 5. Και στο 5 θα έχεις επιστρέψει στην πλήρη εγρήγορση. 1. Αρχίζεις να συνειδητοποιείς το περιβάλλον σου, νιώθοντας πολύ καλά, με την ύπαρξή σου γεμάτη ενέργεια και αναζωογόνηση. 2. Αισθάνεσαι σαν να έχεις ξυπνήσει από έναν αναζωογονητικό ύπνο. 3. Συνειδητοποιείς ακόμη περισσότερο το περιβάλλον σου και αρχίζεις να κινείς τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών σου. 4. Αρχίζεις να κινείς τους αγκώνες, τα γόνατά σου και να τεντώνεσαι και αισθάνεσαι απόλυτα άνετα. 5. Τα μάτια σου ανοίγουν αργά και απαλά και νιώθεις τη χαλάρωση, την ανανέωση και αισθάνεσαι υπέροχα. Έτσι ακριβώς. Να είσαι καλά.